Γεια σας παιδιά. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να κάνετε την πύλη για τον Nether και για τον Ender Dragon. Είναι πολύ εύκολα και τα δύο. Και σκεφτήκαμε να σκοτώσουμε και τον Δράκο για να κάνουμε και πιο μεγάλο το βίντεο και πιο διασκεδαστικό. Οπότε ας ξεκινήσουμε τώρα. Εδώ. Πώς στην αρχή για τον Nether παίρνετε τα blocks του Obsidian και βάζετε 4 στο έδαφος. Έτσι. Και ξεκινάτε 4 προς τα πάνω. Και από την άλλη μεριά. Ωραία, 4. Τα ενώνετε. Και τα ενώνετε. Το ανάβετε. Και έτσι γίνεται η πύλη. Οπότε Τώρα το Ender. τώρα φτιάξουμε την πύλη του Ender. Παίρνετε αυτά τα blocks. Ωραία. Πρέπει να δείχνει έτσι. Να είναι έτσι το σχήμα. Και παίρνετε τα μάτια και τα βάζετε μέσα στα blocks. Κάπως έτσι. Και θα είναι έτσι η πύλη. Μπαίνετε μέσα. Ωραία. Έχει κάποια Enderman. Slenderman. Ναι, πήγαινε στο Δράκο. Ωραία. Αυτά εδώ πέρα δίνουν ζωή στον Δράκο, οπότε πρέπει να τα φάτε όλα γύρω που είναι. Να, ο Δράκος όπως βλέπετε παίρνει ζωή. Οπότε τα σπάτε όλα για να μην παίρνει ζωή. Ωραία, σπάσει και αυτό. Τέλεια. Και μια καλή συμβουλή για να σκοτώσετε τον Δράκο πιο εύκολα είναι να πηγαίνετε κοντά του και να τον σκοτώνετε με το σπαθί, γιατί... Με τον Diamond, γιατί σκάει περισσότερο. Ναι, γιατί άμα το σκοτώσετε με το τόξο είναι και πιο δύσκολο και δεν χάνει και τόσο πολύ ζωή. Οπότε είναι προτιμότερο έτσι. Και ένας άλλος τρόπος είναι να βάλετε TNT βόμβες στο σημείο που κάθετε. Δηλαδή εδώ πέρα. Sorry που κολλάει. Ωραία. Βάλε τις TNT. Άστο να φύγει. Βάλε τις TNT. Και έτσι θα χάσει πολύ ζωή, οπότε είναι πιο καλό. Κολλάει τώρα. Δεν πειράζει. Ωραία. Άναψε τις. Να χάσει πολύ ζωή όπως είδατε. Οπότε τώρα πάμε απλά να το σκοτώσουμε. Μπορείτε να ξαναβάλετε TNT για μετά. Ωραία. Να έρθει. Και ήρθε, οπότε άναψε τις. Ωραία. Θα ξαναβάλω και θα πάω κοντά με το σπαθί μετά. Ναι, όντως. Του έχει χάσει ήδη πολύ ζωή. Ωραία, τώρα κοντεύουμε να το φάμε. Το βάραμε λίγο και έχει πεθάνει. Δεν χάνει ζωή και δεν ξέρω γιατί. Δεν χάνει. Εντάξει, δεν πειράζει, θα χάσει. Άναψε. Και το σκοτώσαμε. Ωραία. Τώρα που το σκοτώσαμε θα εμφανιστεί μια πύλη κάτω εκεί πέρα που βάζαμε τις TNT για να φύγουμε.
και θα μας πάει από εκεί πέρα που ήρθαμε. Μπες μέσα, ωραία. Στο δάσος εδώ. Ναι. Και Και αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like αν σας άρεσε και μια εγγραφή στο κανάλι για να μας βοηθήσετε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Άντε, γεια!